Πρώτος ήρωας της ιστορίας μας είναι ο Ηλίας Βενέτης. Είναι 26 χρονών, χαμηλών τόνων παιδί και γυμνασμένος. Πολύ επιτυχημένος επιχειρηματίας, παρόλο που ξεκίνησε από ένα μικρό φούρνο. Οργισμένος εργένης μέχρι που γνώρισε τη γυναίκα του Τυράνια. Ο δεύτερος ήρωας της ιστορίας μας είναι ο Αντώνης Περκινάκης. Δεν βρήκαμε πολλές πληροφορίες γι' αυτόν. Οι μόνες που βρήκαμε είναι ότι είναι 23 χρονών, σπούδασε μαγειρική, αλλά τώρα είναι άνεργος. Πού να έξερε ότι το φόρτερ του ήταν η δολοφονία. Τρίτος ήρωας της παρέας μας, ο Κωστής Πανταχούπαρον. Βούλγαρος μετανάστης, 52 χρονών, αιώνιος εργένης και αγράμματος. Βγάζει προς το ζήν κάνοντας ό,τι περνάει από το χέρι του. Κάποιοι τον αποκαλούν άνθρωπο με τα 1000 πρόσωπα. Τέταρτος ήρωας της παρέας μας, Βρασίδας Ευκυλίδης, 32 χρονών, κλασικός Ελληνάρας. Από τους πολλούς φραπέδες που έπινε, δημιούργησε πρόβλημα στο έντερό του και αφοδεύει όπου βρει. Φήμες λένε ότι τρυπώνει στα σπίτια των αγνώστων και αφοδεύει χωρίς να το παίρνουν χαμπάρι. Πέμπτο και τελευταία στην παρέα μας, η Ράνια Βενέτη, 22 χρονών. Κλασική Ελληνίδα νοικοκυρά, λατρεύει τα τουρκικά σύριαλ και είναι πολύ οξύθυμη. Γεια σας κύριε Ηλία. Τι θα γίνει ρε παιδί, θα με αφήσετε να αρχίσω καμιά ώρα. Πάμε εδώ! Ωραία που σκόρα κύριε Ηλία! Καστέ ρε Καστή. Φούντος! Μπισκοτάκι! Μπισκοτάκι. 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 Ευχαριστώ φίλε. Παρακαλώ. Έλα εδώ ρε μαλάκες. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Σκοτώσω. Όχι. Θα σκοτώσω. Δεν ξέρω να με φέρνεις φίλους στο σπίτι. Δεν ξέρω. Champions League. Μου πες να δω τα λεφτά. Champions League! Like the pine trees lining the winding road, I've got a name, I've got a name. Like the singing bird and the croaking toad, I've got a name, I've got a name. And I carry it with me like my daddy did, but I'm living the dream that he gave me. Moving me down the highway, moving me down the highway, moving ahead till I won't pass me by.
like a north wind whistling down the sky. I've got a song. I've got a song. Like the whippoorwill and the babies cry. I've got a song. I've got